Γεια σας μαγικά μου πλάσματα, είναι άλλο ένα μήνυμα από το Heart Κολυταρό. Πάλι έχασα το stand, οπότε πάρ' το όπως αυτό αντιστοιχεί. Εγώ το μεταφράζω ότι θες μια σταθερότητα στη ζωή σου που δεν τη βρίσκεις προς το παρόν, αλλά την καλλιεργείς. Μετά την ξαναχάνεις, την ξαναβρίσκεις μέχρι να γίνει κάτι σταθερό. Βέβαια τίποτα δεν είναι σταθερό στην ουσία, όλα κινούνται στο σύμπαν, αλλά κατάλαβες το point μου. Πάμε κατευθείαν στο μήνυμα γιατί είναι και μεγάλο. Λοιπόν, εδώ μιλάμε με μπλοκαρίσματα στο heart chakra, ένα άτομο μπλοκαρίσματα στο heart chakra που έχει θέματα εμπιστοσύνης. Πρέπει να έχουμε πίστη στον εαυτό μας και στους άλλους. Και κάποια αρχή έχεις αμφιβολίες, είτε είναι αρχή κάποιο project, είτε είναι μια καινούργια σχέση. Η τύχη όμως είναι με το μέρος σου, η Πασχαλίτσα είναι γνωστό ζωάκι έτσι που φέρνει καλοτυχία. Η ενέργειά σου είναι όμορφη, απλά νιώθω αυτό το άγχος που έχεις καμιά φορά, μου έχει περάσει από την ώρα που ανοίχτηκα για να πάρω πληροφορίες για το μήνυμα. Και θα έπρεπε πραγματικά να νιώθεις όμορφα που είσαι τόσο αγαπητό και πολύχρωμο πλάσμα. Είσαι μια ευλογία για τον κόσμο, όπως γράφει η κάρτα, με χρώματα και καλή τύχη. Έχεις τον έλεγχο της κατάστασης. Η φαντασία σου είναι πολύ έντονη, που αυτό είναι κάτι καλό. Δεν μιλάμε για ψευδαισθήσεις. Μιλάμε, ειδικά άμα διαβάσεις το βιβλίο Active Imagination Techniques, δεν θυμάμαι το συγγραφέα, είναι πραγματικά απειλή, όπως και το Heart Chakra για τη μαγεία. Νιώθω ένα ντεζαβού ή το ξανά έχω πει αυτό σε άλλο μήνυμα, κάτι τέτοιο. Άρα κάτι λοιπόν επαναλαμβάνεται για να πάρεις κάποιο μήνυμα και κάποιο μάθημα, όχι για κακό. Προχωράς. Το σημαντικό εδώ πέρα που είναι το κύριο θέμα του μηνύματος, γιατί είναι σε πολλές κάρτες, είναι ότι προστατεύεις είτε κάποιον από μια κατάσταση που είναι ευάλωτος, είτε τον εαυτό σου. Νομίζω κυρίως το δεύτερο, έχεις βάλει ασπίδες εκεί πέρα και τα σχέδια που κάνεις δεν είναι απαραίτητα κακό, αλλά και ειδικά με ένα άτομο με συναίσθηση όπως εσύ, τα όρια είναι κάτι που πρέπει να μπουν και μπαίνουν και δύσκολα, αλλά όχι σε σημείο που να κρατάμε παγωμένο το τσάκρα της καρδιάς και να μην μπορούμε έτσι να ανοιχτούμε σε κάτι καινούριο. Λοιπόν, τα αρχέτυπα που είναι για να δουλέψουμε είναι του networker, που στο φωτεινό πόλο, κάτσε να το διαβάσω εκτός κάμερας γιατί δεν βλέπω, άρα κάτι πρέπει να το δεις πιο βαθιά, από μια οπτική πιο κοντά, πιο εμπειρικά. Λοιπόν, ο networker στο φωτεινό πόλο παράγει την ενότητα μέσα από το μοίρασμα πληροφοριών και έχει ενσυναίσθηση και κοινωνική συνειδητότητα. Στο αρνητικό πόλο χρησιμοποιεί τις πληροφορίες μόνο για προσωπικό κέρδος και διαδίδει το φόβο και τα ψέματα. Δεν είσαι στον αρνητικό πόλο σίγουρα. Το αρχέτυπο του Scribe και λέει στο φωτεινό πόλο ότι διατηρεί τη γνώση και την πληροφορία, και στον αρνητικό αλλάζει τα γεγονότα ή πλατιάζει ή κριτικάρει τη δουλειά των αλλωνών. Ο Avenger, που εδώ λίγο θα σταθούμε, γιατί στο θετικό πόλο έχει μια επιθυμία να ισορροπήσει τις σκάλες δικαιοσύνης και μια
μια αίσθηση δικαίου εκ μέρους της κοινωνίας ή του εαυτού, ενώ στο αρνητικό πόλο καταφεύγει στη βία στο όνομα του σκοπού. Αυτό είναι κάτι που το κάνουν πολλοί φίλοι μου αναρχικοί, που δεν θα πω ψέματα, το έκανα και εγώ παλιά, πήγαινα σε μπάχαλα, που παιδιά, η λύση στη βία δεν είναι η βία, να το πούμε αυτό. Ακόμα και η αναρχία μέσα από την παιδεία μπορεί να έρθει, και γενικότερα μέσα από την παιδεία και τον τρόπο που μεγαλώνουμε τις επόμενες γενιές και περνάμε τα μηνύματα στις επόμενες γενιές είναι ο μοναδικός δρόμος για να αλλάξει αυτός ο κόσμος. Το αρχέτυπο του αλχημιστή, στο φωτεινό πόλο και εκεί είναι που βρίσκεσαι, είσαι σε μια βάση σε μια μεταμόρφωση των βασικών μοτίβων και των στόχων σου σε χρυσή σοφία. Στον αρνητικό πόλο, κατάχρηση της δύναμης και της γνώσης που έρχεται μέσα από την πνευματική πρακτική. Αρχίζει και ξυπνάει πάρα πολύ η διαίσθησή σου, την οποία πρέπει να εμπιστεύεσαι, και εδώ υπενθυμίζω ότι ό,τι είναι λογικό δεν είναι απαραίτητα αυτό που ισχύει, ότι έχεις όλες τις απαντήσεις μέσα σου, άπειρες πιθανότητες έτσι, που μας έτσι έχει καταπιέσει η κοινωνία, ικανότητες και πιθανότητες. Σταμάτα, λέει, να προσπαθείς να βγάλεις άκρη, τέλος πάντων. Οι άγγελοι είναι μαζί σου, εμπιστέψου τα συναισθήματά σου και ό,τι νιώθεις ότι είναι σωστό, είναι σωστό. Τέλος. Επικοινωνείς με ευκολία και χάρη, και ο κόσμος γύρω σου έχει θέληση να αγκαλιάσει αυτά που έχεις να πεις. Εδώ αυτός ο ρούνος έχει να κάνει με μια αποκαλυπτική διαστική πληροφορία, με την επικοινωνία, με τα σημάδια, την έμπνευση, τον ενθουσιασμό, τον λόγο, το αληθινό όραμα, τη δύναμη του λόγου, ευλογίες και με το να παίρνουμε συμβουλές. Υπενθύμηση να προσεγγίσεις την κατάσταση του τωρινή με περισσότερη έτσι, playfulness, με διάθεση για παιχνίδι, να βρίσκεις χρόνο για να περνάς καλά και να ευχαριστιέσαι τις στιγμές σου. Έχεις έτσι αυτή την περίοδο μια διάθεση για φλερτ, χρειάζεται μια περισσότερη ανεμελιά, σου αρέσουν τα πειράγματα. Η emergence, η συχνότητα της emergence, δεν μου έρχεται ακριβώς μετάφραση, συγγνώμη, μας καλεί να προσεγγίσουμε την πραγματικότητα, πάλι το ίδιο μήνυμα περίπου με την προηγούμενη κάρτα, με ένα chat-like attitude, αθωότητας και wonderment, όχι περιέργειας, ακριβώς μαγικής περιέργειας, να το πω έτσι, και να γιορτάζουμε και να παρατηρούμε την ομορφιά που έρχεται από αυτό το μέρος όταν προσεγγίζουμε τη ζωή από αυτό το μέρος. Εδώ λοιπόν όμως και άλλη μια κάρτα που υπογραμμίζει ότι είσαι σε μια φάση που προστατεύεις την ευάλωτη και όμορφη καρδούλα σου. Έχεις περάσει πολλά, έχεις πονέσει και μαθαίνεις να βάζεις τα όρια σου επιτέλους. Για το ίδιο μιλάει και αυτή η κάρτα, που η θεά Μάτσα είναι αντίστοιχη η Αιγυπτιακή θεά Isis και μιλάει για προστασία, έρχεται για να σε προστατέψει, γιατί κυρίως νιώθεις ότι χρειάζεσαι προστασία, δεν είναι ότι χρειάζεσαι προστασία. Απλά έχεις περάσει πολλά και είναι επειδή κάτι αρχίζεις, είτε μια σχέση, είτε κάτι αρχίζεις να χτίζεις δικό σου. Πάντως μια αλλαγή συμβαίνει, η οποία θα ανθίσει, θα ευδοκιμήσει. Έχεις μάθει από τις εμπειρίες σου και είσαι τελείως αποφασισμένη να δώσεις φως σε μέρη του χαρακτήρα σου, τη ζωή σου,
για να τα δεις και να τα δουλέψεις, είτε στη δικιά σου ζωή και στον άλλον, χωρίς να λέμε ότι είμαστε εδώ για να φτιάξουμε, να διορθώσουμε τους άλλους, έτσι. Απλά έχεις πολλά να δώσεις και να εμπνεύσεις άλλους ανθρώπους που έχουν πιθανώς περάσει ίδιες εμπειρίες. Βλέπεις τη χάρη και τη δυνατότητα σε κάθε δυσκολία που έχεις περάσει. Είσαι άνθρωπος που ξέρει να μιλάει από καρδιάς. Απλά πρέπει να σιωπάσεις αυτή τη φωνούλα που μιλάει και είναι ο φόβος σου και όχι η διαίσθησή σου ή πραγματικά αυτό που λέει η καρδιά σου. Να εμπιστεύεσαι τη διαίσθησή σου, γιατί σε οδηγεί σε αυτό που είναι σκοπό ζωής να το κάνεις. Εξελίσσεσαι. Αυτό που θες αλλάζει όσο αποκτάς περισσότερη εμπειρία και οριμάζεις. Level up κάνεις, όπως λέει. Αυτοπεποίθηση αρχίζεις και παίρνεις όσο περνάει ο καιρός και κάνεις πρακτική σε αυτά που σου αρέσουν. Είσαι στο σωστό μονοπάτι, μέσα στο πρόγραμμα, με αφοσίωση. Το κλειδί είναι να κοιτάς λεπτομέρειες. Προχώρα, εδώ πέρα σε ενθαρρύνει το πνεύμα. Βήμα-βήμα, με προσοχή. Και μια νέα πόρτα είναι για σένα. Έχει ανοίξει ήδη και εσύ απλά πρέπει να την περάσεις. Και είσαι λίγο, να πω, αναποφάσιστη ακόμα ως προς αυτό. Δεν το παίρνεις απόφαση, το έχεις στο μυαλό σου να το κάνεις, το έχεις αποφασίσει, δεν το κάνεις πράξη ακόμα. Όπως και εγώ, εντάξει, άρχισα, δηλαδή έβγαλα τα Oracle, δεν έβγαλα το ταρό, δεν άρχισα το βίντεο, δεν το άρχισα. Τελικά το πήρα απόφαση. Εδώ σαν τζόβο που πρέπει να πάρεις ποιότητες του βγαίνει το μυρμήγκι, κάτι πρέπει να διατηρήσεις και από κάτω γράφει κιόλας ότι είναι μήνυμα υπομονής, ό,τι και αν συμβαίνει πρέπει να έχεις υπομονή και το αποτέλεσμα θα είναι πολύ ανταποδοτικό. Δεν πρέπει να βιάζεσαι και πρέπει να μάθεις να δέχεσαι βοήθεια από τους άλλους. Έτσι τα μυρμήγκια λειτουργούν συλλογικά, ομαδικά. Το Jaguar είναι το άλλο ζώο οδηγός που μιλάει για την ορίμανση. Αγκαλιάζει τις αλλαγές και η αλλαγή δεν μπορεί να γίνει χωρίς να πεθάνει κάτι άλλο. Μπορεί αυτό, λέει, να είναι το τέλος μιας σχέσης, μιας κατάστασης ή απλά η απόφασή σου να μην συνεχίσεις με τις ίδιες παλιές συνήθειες. Ο χρόνος που ξοδεύεις είναι πολύτιμος και το που τον δίνεις είναι πολύτιμος, γιατί είσαι και μια πολύτιμη ψυχή. Βέβαια, κάθε ψυχή είναι πολύτιμη, εννοείται και καθενός ο χρόνος είναι πολύτιμος, αλλά για σένα μιλάμε τώρα, που έχεις μάθει και πώς να είσαι πρωταγωνιστής της ιστορίας σου και πώς να είσαι σεναριογράφος. Τον Αύγουστο θα έχεις το θερισμό από αυτά που σχεδιάζεις, αυθονία. Έχεις την ιδιότητα της νυχτερίδας να βλέπεις τα πράγματα από όλες τις οπτικές και να βλέπεις πολύ καλά μες στο σκοτάδι. Γιατί τώρα σου είναι άγνωστο αν θα πετύχει αυτό που σχεδιάζεις. Το υφαίνεις από ό,τι βλέπεις εδώ με την αράχνη. Storytelling, εδώ η κάρτα μιλάει για τις ιστορίες που μας λέγανε, τις λανθασμένες ιστορίες που λέμε στον εαυτό μας. Πολλές ιστορίες, έτσι, πολλές λάθος εντυπώσεις για τον εαυτό μας, που τώρα τις βλέπουμε και ξεκινάμε να γράφουμε νέες ιστορίες για μας. Και πατάμε στην προσωπική μας δύναμη, πατάς στην προσωπική σου δύναμη, η οποία είναι και μέρος της σκιάς σου. Οπότε δεν είναι θέμα το να εξοντώσεις τελείως τη σκιά σου, αλλά να την αγκαλιάσεις ως ένα σημείο. Και μιλάει κιόλας για την ικανότητα που έχεις να εκπληρώνεις τους στόχους σου, ένα προς ένα. Ίσως μια περισσότερη τάξη πρέπει να μπει και προτεραιότητες. Έχεις καλλιεργήσει και σου το δίνω αυτό, μπράβο σου,
το να μπορείς να έχεις ειρήνη μέσα σου, ό,τι δυσκολία και να περνάς, και είσαι, λέει, manifestation of peace, είσαι υλοποίηση της ειρήνης. Πολύ μου αρέσει αυτό. Συνδέεσαι πολύ με τη γη, μπορεί να έχει σχέση με earth magic, δεν ξέρω. Λέει η συχνότητα της γης ενεργοποιεί την βαθιά σχέση μας με το φυσικό πεδίο, δείχνοντάς μας την ομορφιά όλων των πλευρών της μεγάλης μητέρας μας και αποκαλύπτει τις πιο εθερικές πνευματικές πλευρές της φύσης μας. Ναι, αυτό είναι κάτι που γίνεται συλλογικά. Και επίσης, προσωπικά, όχι όλοι έτσι από αυτό το μήνυμα, ιδιαίτερα κάποια πλάσματα και κάποιο πλάσμα έχει την ικανότητα του shape-shifter, όχι με την ιδιότητα των σαμάνων τελείως, δηλαδή να κοιτάς τον ελέφαντα και να μεταμορφώνεσαι σε ελέφαντα. Βέβαια, γιατί όχι, δεν είναι ότι και αυτό δεν γίνεται, αλλά δεν μιλάμε γι' αυτό, μιλάμε για την ικανότητά σου να μεταμορφώνεις μια κατάσταση από αρνητική να τη μετατρέψει σε θετική. Έχεις τεράστιο ταλέντο σε αυτό, να μεταμορφώνεις την ενέργεια από αρνητική σε θετική. Και να δούμε και λίγο το ταρό, γιατί δεν τα πιάσα καθόλου. Θέλω να δω σχετικά με αυτό που αρχίζει. Συγγνώμη, αφήνω την κάμερα εδώ γιατί δεν έχουμε stand. Κοκκίνηση οθόνη, το root chakra, παιδιά, γύρωση περισσότερη, γιατί χρειάζεται νομίζω πρακτικότητα τώρα που έχεις αρχίσει και κάνεις πράξη του στόχου σου. Τι ήθελα, ξέχασα. Κάτι σου διαφεύγει. Είναι μέρος του μηνύματος. Ναι, το deck θέλω να πιάσω. Το deck που θα χρησιμοποιήσω σήμερα είναι το The Light Seas Tarot. Κάνουμε όλα αυτά στην άκρη. Και να δούμε αρχικά την τωρινή σου ενέργεια. Ευχαριστώ, πνεύμα. Η τωρινή σου ενέργεια είναι το 5 κούπα. Άρα λοιπόν νιώθω μια απογοήτευση, ένα θρήνο. Ακόμα είσαι σε αυτή τη φάση πένθους του παλιού εαυτού, που όμως έπρεπε να φύγει, είναι για καλό, έτσι. Βρίσκεσαι όμως σε αυτή τη φάση και αυτό ίσως είναι ένα block στο καινούριο που αρχίζεις ή θα αρχίσεις. Είσαι πληγωμένος, πληγωμένη από τη ζωή. Τα πράγματα δεν έχουν πάει καλά στις τελευταίες σου συναναστροφές και σχέσεις και σχέδια. Για να δούμε όμως τι γίνεται από εδώ και πέρα. Ευχαριστώ, πνεύμα. Βασίλισσα Δινάριο, αυτό που σχεδιάζεις προφανώς θα πάει καλά, αρκεί να στέκεσαι στην δύναμή σου με αυτοπεποίθηση, να υποστηρίζεις και να υπερασπίζεσαι το εδαφό σου, αυτό που είσαι άξια να το κάνεις claim it. Το έχεις κατακτήσει με πολλή δουλειά, είναι δικό σου. Παρ' όλα αυτά έχεις limiting beliefs. Όχι, συγγνώμη, είναι ανάποδα. Άρα σπάς τα limiting beliefs σου, τα πιστεύω έτσι που σε περιορίζουν. Αρχίζεις να κάνεις νέες σκέψεις, από ό,τι βλέπω, να έχεις αυτό που λέμε aha moments. Έχεις στο μυαλό σου οπότε ένα στόχο, τον οποίο και θρέφεις και καλλιεργείς και έτσι με πολύ αγάπη και δοτικότητα προς αυτό και αφοσίωση και πολύ αισιοδοξία και επιτυχία.
Παρ' όλα αυτά βρίσκεσαι σε ένα δίλημμα. Να δούμε τι έχει να κάνει αυτό το δίλημμα. Σχετικά με κάτι ακόμα που πρέπει να αφήσεις πίσω. Όπως βλέπεις όμως την κάρτα, αν το αφήσεις πίσω, οδηγείσαι προς τον ήλιο. Οπότε πρέπει να το αφήσεις πίσω. Και ξέρω ότι είναι δύσκολο, ξέρω ότι έχεις κάνει πολλή δουλειά με τον εαυτό σου, αλλά πρέπει να το αφήσεις πίσω. Και έπεσε και μια κάρτα που δεν τη βλέπω, που από ότι είναι αυτό που δεν βλέπεις, τη βρήκα βέβαια. Ο βασιλιάς Ράβδος. Ο βασιλιάς Ράβδος είναι ένας χαρακτήρας στο ταρό που είναι πολύ ένας άνθρωπος με πολλά πάθη, με την καλή έννοια, που αφοσιώνεται με πάθος ό,τι κάνει, που υπερασπίζεται τους άλλους, υπερασπίζεται το βασίλειό του, υπερασπίζεται αυτά που έχει κατακτήσει. Είναι λίγο possessive, λίγο κτητικός, αλλά επειδή αυτές είναι ενέργειες εσωτερικές αλλά και τόσο εξωτερικές, έχει να κάνει και ίσως με κάποιον που θες, εάν είσαι κοπέλα. Εάν είσαι άντρας, έχει να κάνει ότι πατάς τη δύναμή σου. Εάν είσαι κοπέλα, σημαίνει ότι και πατάς τη δύναμή σου, είναι εσωτερική ενέργεια, και επίσης είναι και πολύ δημιουργικός έτσι ο βασιλιάς Ράβδος. Οπότε, ίσως να μπαίνεις σε μια δημιουργική καινούργια σχέση με κάποιον με πολύ πάθος, με κάποιον που θες με πολύ πάθος. Για να δούμε περισσότερα. Μάλιστα. Ο πύργος. Στην ουσία γκρεμίζεται όλο το παλιό πλαίσιο του εαυτού που σε χαρακτήριζε, το αρνητικό. Όλο αυτό γκρεμίζεται και το αφήνεις να γκρεμιστεί, έχοντας γνώση της δύναμής σου, με πολλή αυτοπεποίθηση και ηρεμία. Τον βλέπεις εδώ πολύ ήρεμο, ολόκληρο λιοντάρι έχει πίσω του. Και είναι με ηρεμία εκεί με το ραβδί του και με σοφία και έρχεσαι σε μια ολοκλήρωση. Αυτό σημαίνει ότι ολοκληρώνεις ένα ολόκληρο μάθημα ζωής, το οποίο το εμπέδωσες. Από ό,τι βλέπουμε εδώ έχει και γύρω της ένα στεφάνι που αντιπροσωπεύει πάλι αυτή την προστασία των στόχων σου που έχεις βάλει, και την προστασία γύρω από το τσάκρα της καρδιάς, για τους δικούς σου λόγους. Για να τραβήξουμε κι άλλη μία. Συγχαρητήρια, γλυκό μου πλάσμα. Ναι, σαφώς και έχεις κάνει level up, γιατί απελευθερώνεις ακόμα πιο πολύ τυχόν κριτικές που έκανες στο παρελθόν για καταστάσεις και ανθρώπους και τον εαυτό σου. Έχεις σε μια συναισθηματική πληρότητα και αυτή η κάρτα πνέει ομαδικότητα, συνεργασία και είναι μια επιβεβαίωση για σένα ότι έχεις όλα τα skills και τις προδιαγραφές για να εκπληρώσεις τους στόχους σου, αυτούς τους στόχους που τόσο καλά προστατεύεις. Και θέλω μια τελευταία και θα το κλείσω. Μια τελευταία συμβουλή πνεύμα για τα μαγικά μου πλάσματα. Δύο κάρτες που πέσανε. Να παραδοθείς στη διαδικασία και να εμπιστευτείς. Έχεις τη γνώση τώρα να το κάνεις αυτό, την εμπειρική γνώση. Και
να αντέξει αυτή την αναμονή, όπως είδαμε και από άλλη κάρτα, να μην βιάζεσαι τόσο. Και αυτό το τέλος που είσαι σε δίλημμα αν θα μπει, θα είναι λίγο επώδυνο, αλλά κάθε τέλος είναι μια αρχή, είναι για καλό. Νιώθω ότι θέλω να ρίξω και ένα oracle που θα το διαβάσουμε πριν κλείσουμε, γιατί κάνω λίγο πιο μεγαλύτερα από τα μηνύματα. Θα πάρω αυτό το deck, μοναχική ψυχή. Πνεύμα, κάτι για την ψυχή που βλέπω αυτό το βίντεο. Δεν ξέρω πώς να το προφέρω αυτό. Anti-Chamber of Apathy. Για να το διαβάσουμε. Είναι το νούμερο 11. Μπορεί να μοιράζουμε τις ζωές μας με τους άλλους, αλλά δεν μπορούμε να τις ζήσουμε εμείς για αυτούς. Ακόμα και με τις καλύτερες προθέσεις στο μυαλό μας, οι άλλοι μπορεί εύκολα να γίνουν, να επενδύσουν πολύ στη μοίρα σου. Μας έχουν πει ότι θα έπρεπε να θέλουμε... μας έχουν πει ότι πρέπει να θέλουμε, πώς πρέπει να νιώθουμε, ποιοι πρέπει να είμαστε. Αντιστοιχεί σε αυτή την κάρτα που βγήκε, εννοείται με τις ιστορίες έτσι, που μας λένε κοινωνία και που λέμε στον εαυτό μας χρόνια τώρα. Αν αντικατοπτρίζεσαι σε όλα τα πράγματα που ήθελες στη ζωή σου, μπορεί να βρεις ότι πολλά από αυτά ήταν από μια εξωτερική πηγή που σου είχε σπείρει το σπόρο. Αυτή είναι μια περίοδος να τραβήξεις τις κουρτίνες μέσα στο μυαλό σου και να ζητήσεις απαντήσεις από μια εσωτερική πηγή. Βρες μια στιγμή ηρεμίας και άκου την ψυχή σου, χωρίς κριτική. Άσε τις αδέσποτες σκέψεις να επιλέψουν μακριά και κάνε ένα pause να εξετάσεις αυτές που μένουν. Εκεί θα βρεις το μαργαριτάρι της σοφίας που πραγματικά χρειάζεσαι αυτή τη στιγμή. Ανύψωσε τις άμυνές σου και μην αφήσεις κανέναν να πειράξει αυτή την εσωτερική ηρεμία. Πάλι για άμυνες. Εγώ συνήθως μιλάω πολύ για τις άμυνες που βάζουμε για να προστατευτούμε λανθασμένα, επειδή μας έχει βάλει τόσα στάνταρ στην κοινωνία και το πόσο όμορφο είναι να είμαστε ευάλωτοι και να επικοινωνούμε μέσα από αυτό το κομμάτι ευαλωτότητας που έχουμε. Αλλά είναι πολύ συγκεκριμένο εδώ το μήνυμα. Πρέπει να προστατεύσεις τα πιστεύω σου, να υψώσεις φωνή, για να υπερασπιστείς εσένα και τους άλλους σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον. Άσε τον άνεμο, λέει, να κουβαλήσει μακριά λάθος διηγήσεις που οι άλλοι έχουν προσπαθήσει να σου επιβάλλουν με μια εμπειρία ευλογίας και διάβγειας που θα παραμείνει. Ρώτα τον εαυτό σου, τι μου λέει η διαίσθησή μου, τι όνειρα έβαλα στην άκρη για να ευχαριστήσω κάποιους άλλους, τι πραγματικά θέλω, όπως εγώ έβαζα στην άκρη το μήνυμα για ώρα, για να κάνω άλλα πράγματα που δεν ήταν οι πρώτες μου προτεραιότητες. Έτσι όλα συνδέονται πραγματικά. Σίγουρα αυτό το μήνυμα θα σε βρει όταν το χρειάζεσαι. Καλή αρχή σου εύχομαι σε ό,τι και να είναι αυτό που αρχίζει στη ζωή σου και ελπίζω να λάβεις τις συμβουλές υπόψη. Σου στέλνω την αγάπη μου. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο που μοιράστηκες μαζί μου. Καλή συνέχεια.